Εγώ βίντεο. Τα ψαράκια από ποια? Από ψάρια στον Ευωικό. Ναι. Από ψάρεμα του Ευωικού. Ήταν η παρακαντιάρα. 15/8 του 2011. Κοιτάτε τα, για το χρόνο μπορεί να μην έχουμε τέτοια ψάρια. Σε κοντά. Τι είναι και αυτό. Δεν είναι όμως καλά. Μπορεί να στρέψει τη λάμπα μπροστά να γίνει. Γίνεται λόγο. Κράτα και να φύγεις. Ωραία, να φάμε τα ψαράκια γιατί έτσι που σε έφεγε πούρες, αργούς, μπιθρίνια. Έλα ρε μάνα. Γεια σε το ψαρό μου. Σήκω τη λάμπα πιο ψηλά. Έτσι να φέρεσαι. Γύρω να φανείς κι εσύ. Δεν την Αθηνά, την ψαρού, πώς θα πιάνει τα ψαράκια. Να σου γύρισε από εκεί τη μηχανή να πάρει και σένα. Α, θες και μενά. Βέβαια και σένα. Την Αθηνά. Μάλιστα, νύχτα στον Ευωικό ήταν να ψάρεψες και πιάσε ψαρούκλες. Α, ωραία. Να και ο καπετάν Ανδρέας. Ωραία. Πάμε και μία στα ψαράκια. Ναι. Και να τα πλύνουμε λίγο να Τι φύγουμε. ώρα είναι τώρα? Ξέρω εγώ. 2:30. 3. Ωραία θάλασσα απόψε. Ευτυχώς και μας έκανε καλή Ωραία βραδιά. βραδιά. Να, γιατί Ωραία. δεν στα Αυτά καλά. να βάλεις το μπούκλ. Δεν στα καλά γιατί Που μας κάπου έχουν βάλει τώρα τα είχαμε. κάτι γατόψαρα εκεί που φτιάχνουν και κάτι κάνουν. Εμείς τα γατόψαρα δεν τα δείχνουμε. Εμείς τα μοιράζουμε αυτά. Λοιπόν, το τελειώνω. Ναι. Ωραία.